Ήταν μια Κυριακή του Αυγούστου, πολύ όμορφη και πολύ φανταστική, όπως και το φανταστικό παραμυθάκι που θα ακούσουμε τώρα. Και σε αυτό το αγρόκτημα αναπαυόταν ο φίλος μας την Κυριακή, είχε αργία βλέπετε. Το ίδιο ξεκουράζονταν και η Αγελάδα, ο σκύλος, ο κόκορας και οι κότες μέσα στο κοτέτσι. Όλα ήταν τόσο όμορφα και τόσο ήσυχα στο αγρόκτημα μέχρι που έσπασε το αυγό. Και από εκείνη τη στιγμή χάθηκε η ηρεμία στο αγρόκτημα. Στην αρχή το κοκοράκι τα έβαλε με ένα σκουλίκι με δυσάρεστα όμως αποτελέσματα. Μετά ανέβηκε πάνω στο δέντρο, ακριβώς πάνω από τον κόκορα, άρχισε να κακαρίζει και να τους ξυπνάει όλους. Ο φίλος μας ξύπνησε και νευρίασε τόσο πολύ που πέταξε την καρέκλα. Ξύπνησε η Αγελάδα, ξύπνησε ο σκύλος με τη γάτα. Τελικά για να ερεμήσει άνοιξε την τηλεόραση, αλλά πού να ερεμήσεις με πολιτικές συζητήσεις. Βγήκε έξω να πάρει λίγο αέρα, αλλά το κοκοράκι συνέχιζε τις σκανταλιές του. Τελικά έπαιρνε να ταΐσει τις κότες του, αλλά όπως πάντα το κοκοράκι δεν σταμάτησε λεπτό να κάνει φασαρία. Ο φίλος μας νευρίασε τόσο πολύ που τα έβαλε με τον κόκορα και είπε να συμμορφώσει το κοκοράκι του, γιατί αλλιώς θα τους περίμενε και τους δύο η κατσαρόλα. Αλλά τελικά ο παραγωγός σκέφτηκε να τον βάλει μουσική στα αυτιά, να τον βάλει Walkman, να το στείλει και στη θάλασσα, να πάει να ψαρέψει και να μην ακούει τίποτα, έτσι ώστε να είναι ήρεμος και αυτός, να τελειώσει και η ταινία όμορφα.